Τόπλος κέρδισε τον τζάμπολ, αλλά η μπάλα πήγε στα χέρια του Τσαλδάρη και έτσι ο Άρης θα έχει την πρώτη επίθεση απέναντι Γιώργο Λιμιάτη σε άμυνα ζώνης των γηπεδούχων. Χωρίς άμυνα το στράτημα του Φανέλα του Παπαχρήστου. Ο Τσαλδάρης δεν θα αστοχήσει για δεύτερη συνεχόμενη φορά. Ο Άρης ξανά μπροστά με έξλα. Οι διαιτητές δεν τα είδαν. Κλάρκ απαντάει γρήγορα με σου 3 πόντων. Ο Άρης σκοράρει μόνο από τα 6-25. Πιο καλή επιθετικά ομάδα είναι ο Άρης, παρόλο που το κυρίαρχο στοιχείο και το κύριο όπλο του είναι το αμυντικό κομμάτι. Μάρσαλ και πάλι για 3. Μπάρλος, Αργυρόπουλος θα δοκιμάσει για 3 μέσα. Μάρσαλ. Να το ποστάρισμα του Νέρσον που όμως προτιμάει να βγάλει πάσα έξω για τον Κλάρκ και θα δικαιωθεί αφού ο Άρης είπαμε κάνει θράψη από την περιφέρεια. 7 στα 10. 7 στα 10 σου 3 πόντων. Μπάρλος. Τσαλδάρης για 3 μέσα. Ο Βαγγέλης Αγγέλου θέλησε και θέλει να περάσει την μπάλα μέσα στο καλάθι. 2 φορές έγινε αυτό. Δεν ευτύχησε με τον Τρικάλο να πετύχει το καλάθι και τώρα δέχεται το τρίποντο με το 45-38. Πολύ καλή κυκλοφορία της μπάλας από τους παίκτες του Άρη. Βρήκαν το ελεύθερο σουτ με τον Κλάρκ. Κλάρκ. Μπάρλος για 3 μέσα. 48-40. Ηλιάδης για τον Μπάρλο ξανά για 3. Ο Άρης έχει σκοτώσει τα τρίκαλα από την περιφέρεια. Θα παίξει ρόλο και το τι άμυνα θα εφαρμόσουν απέναντι στον Άρη και τον Κλάρκ που δοκιμάζει για 3 και είναι αλάνθαστος και αυτή τη φορά. Για 2 τελικά πατούσε, για να δούμε, εδώ είναι το replay. Νάκος αστοχή από κοντά, το rebound από τον Κλάρκ. 3 δευτερόλεπτα, Κλάρκ για 3 στο σίδερο. Νέλσον στο επιθετικό rebound, Κλάρκ ξανά από τα 6-25. Αυτή τη φορά θα βρει στόχο. Δεν έκαναν φάουλ τα τρίκαλα ενώ είχαν να δώσουν 2. Καλό τώρα με τον Ντίκελ. Παίρνει περισσότερο χρόνο ξεκούραση και είναι πιο σημαντικός για την ομάδα του. Εκείνος που σίγουρα είναι σημαντικός για τον Άρη είναι ο Κλάρκ. Αστόχησε στο τελευταίο. Με το Σέκουλς που είναι αρκετά ψηλότερος. Κλάρκ στην επαναφορά για τον Τσαλδάρη που δοκιμάζει αμέσως από τη γωνία. Είναι σουτ 2 πόντων ή 3. 3. Και αστόχησε από κοντά. Κλάρκ. Στη διείσδυση με ταμπλό το καλάθι. 70-69. 70 όλα. Ηλιάδης. Ηλιάδης κλείνεται. Αργυρόπουλος για 3. Μέσα. 70-73 με τη συνταγή που γνωρίζει καλά ο Άρης. Και αποδίδει. Με πολλά σου 3 πόντων. 14 στα 28 τώρα. Ηλιάδης με τον Κακλαμάνο. Πάλι το ίδιο παιχνίδι από τον Άρη. Ένα clear out να παίξει ο Ηλιάδης ένας εναντίον ενός. Ηλιάδης βοήθεια το Γιανκό. Η μπάλα να πηδά και πέφτει στο καλάθι των τρικάλων. Μεγάλο καλάθι. Με τον Άρη ξανά στο συν 4. Από αυτό το εκτός ισορροπίας σουτ του Σάβα Ηλιάδη. 80-76. Έχουμε μπει στο τελευταίο λεπτό. Ντίκελ πήρε το σκρίνο τον Γιανκό. Μπόγδανος παραλίγο το λάθος. Ντίκελ μαζεύει την μπάλα. Γιανκό από τα 4 μέτρα για 2 μέσα. 80-78 στα 41 δευτερόλεπτα. Παρόλο που δεν εξελίχθηκε σωστά η επίθεση των τρικάλων, βρήκε τον τρόπο και αυτή η άμυνα για τα τρίκαλα είναι πάρα πολύ σημαντική. Όλα τα λεφτά αυτή η άμυνα. 80-78. Ο Κλάρκ διώχνει τους συμπαίκτες του για να παίξει ένας εναντίον ενός με τον Έιβερι. Κλάρκ κρατάει την μπάλα, βλέπει και τον χρόνο. 12 δευτερόλεπτα για τον Άρη, 22 συνολικά. Θα μείνει χρόνος για επίθεση των τρικάλων που δεν πρέπει να δεχτούν καλάθι αν θέλουν να ελπίζουν για ισοπαλία ή για νίκη. Για παράταση για νίκη. Κλάρκ για 3 αστοχή στη λήξη του χρόνου. Rebound για τον Άρη. Ηλιάδης με ταμπλό, καλάθι και φάουλ. Ο Ηλιάδης καθαρίζει το μάτς. Εδώ κοιτάξτε το Σάβα Ηλιάδη μετά την υπερπροσπάθεια του μπάλου που έδιωξε την μπάλα προς το μέρος του. Αυτός τη μάζεψε, πήρε το φάουλ καθαρό του Κακλαμάνου, ευστόχισε στο lay-up για το 82-70. Για να το δούμε. Εδώ ο Κλάρκ παίζει με τον Έιβερι. Έχει διώξει στις γωνίες του συμπαίκτες του και παίζει ένας εναντίον ενός.
Και ο Avery παίζει καλή άμυνα. Η τρίπλα πίσω από την πλάτη. Ο Κλάρκ πηγαίνει χαμηλά, θα ξεμαρκαριστεί ωραία και θα δοκιμάσει παρά την πίεση του Avery που δεν κάνει φάουλ για 3. Η μπάλα πηγαίνει στο σίδερο. Και εδώ χάνεται από τον Κακλαμάνο το κρισιμότερο rebound. Με τη βοήθεια του Μπάρλου γίνεται κάτοχος της μπάλας ο Ηλιάδης που σκοράρει, κερδίζει και το φάουλ.